Καλώς ήρθατε στα μαθήματα της Logo. Στο μάθημα αυτό θα εξετάσουμε το περιβάλλον της εφαρμογής MicroGoals Pro καθώς και τις βασικές εντολές γραφικών χελώνας. Εάν έχετε εγκατεστημένο στο υπολογιστή σας το πρόγραμμα της MicroGoals Pro, τότε στην επιφάνεια εργασίας θα δείτε το χαρακτηριστικό εικονίδιο με το δεντράκι. Με διπλό κλικ στο εικονίδιο αυτό εκτελείται η εφαρμογή. Στο περιβάλλον της MicroGoals Pro διακρίνουμε τρεις βασικές περιοχές. Την επιφάνεια εργασίας, στην οποία τοποθετούμε τις χελώνες και τα άλλα αντικείμενα της γλώσσας Logo, όπως τα πλαίσια κειμένου, τα κουμπιά, τους μεταβολής. Το κέντρο ελέγχου, στο οποίο πληκτρολογούμε τις εντολές, και την περιοχή καρτελών, η οποία αποτελείται από 4 καρτέλες: την καρτέλα διαδικασίες, την καρτέλα εργασία, την καρτέλα διεργασίες και την καρτέλα γραφικά. Για τις καρτέλες θα μιλήσουμε αναλυτικά σε επόμενο μάθημα. Για να ξεκινήσουμε την εργασία μας στη Logo πρέπει να τοποθετήσουμε μία χελώνα στην επιφάνεια εργασίας. Για να το κάνουμε αυτό, κάνουμε κλικ στο κουμπί Δημιουργία χελώνας και συνέχεια κλικ στην επιφάνεια εργασίας. Από τη στιγμή που τοποθετήσουμε μία χελώνα, μπορούμε πλέον να την κατευθύνουμε πληκτρολογώντας διάφορες εντολές. Η πρώτη εντολή την οποία θα μάθουμε είναι η εντολή μπροστά. Πληκτρολογούμε μπροστά, αφήνουμε ένα διάστημα και στη συνέχεια έναν αριθμό που αναφέρεται στα πίξελ που θα προχωρήσει μπροστά η χελώνα. Για να εκτελεστεί η εντολή, πατάμε Enter. Το ίδιο αποτέλεσμα θα μπορούσαμε να έχουμε αν πληκτρολογούσαμε μπροστά χωρίς τόνο. Μπροστά 100 και Enter. Επίσης μπορούμε να πληκτρολογήσουμε την εντολή με κεφαλαία γράμματα. Παραδείγματος χάρη μπροστά 50. Εδώ αξίζει να παρατηρήσουμε ότι όταν η χελώνα φτάσει στο πάνω μέρος της επιφάνειας εργασίας και προχωρήσει προς τα μπροστά, τότε επανέρχεται από το κάτω μέρος της επιφάνειας εργασίας. Για κάθε εντολή της Logo υπάρχει και μία συντομογραφία. Συγκεκριμένα για την εντολή μπροστά η συντομογραφία είναι μη-π. Μη-π 100 ισοδυναμεί με μπροστά 100. Δεν σημαίνει ότι κάθε συντομογραφία είναι αποδεκτή. Παραδείγματος χάρη μη-π και 100 θα έχει σαν αποτέλεσμα ένα μήνυμα λάθους. Δεν ξέρω τίποτα για μη πυρό, που σημαίνει ότι δεν είναι μία αναγνωρίσιμη εντολή της Logo. Επίσης, η Logo δεν δέχεται λατινικούς χαρακτήρες. Παραδείγματος χάρη, εάν πληκτρολογήσουμε μπροστά με λατινικούς χαρακτήρες, μπροστά 100, τότε θα έχουμε και πάλι σαν αποτέλεσμα ένα μήνυμα λάθους. Στη συνέχεια των μαθημάτων αυτών θα πληκτρολογούμε τις εντολές πάντα με πεζούς χαρακτήρες, ολόκληρες λέξεις και χωρίς τόνους. Βέβαια εσείς μπορείτε να πληκτρολογείτε είτε με συντομογραφίες είτε με κεφαλαία γράμματα. Η επόμενη εντολή την οποία θα μάθουμε είναι η εντολή πίσω. Γράφουμε τη λέξη πίσω και πληκτρολογούμε έναν αριθμό που αναφέρεται στα πίξελ που θα προχωρήσει προς τα πίσω. Η συντομογραφία για την εντολή αυτή είναι πι-γιώτα. Πι-γιώτα 100 είναι σαν να γράφουμε πίσω 100. Εκτός από μπροστά και πίσω, η χελώνα μπορεί να περιστραφεί είτε δεξιά είτε αριστερά. Για να περιστρέψουμε τη χελώνα δεξιά, γράφουμε τη λέξη δεξιά και τον αριθμό των μοιρών που θα στρίψει η χελώνα. Παραδείγματος χάρη δεξιά 90 στρίβει τη χελώνα κατά μία ορθογωνία δεξιά. Η συντομογραφία για την εντολή αυτή είναι ΔΕ. ΔΕ 45 σημαίνει στροφή δεξιά 45 μοίρες. Για να περιστρέψουμε τη χελώνα αριστερά γράφουμε αριστερά και τις μοίρες. Η συντομογραφία για αυτήν την εντολή είναι αλφαρό. Αλφαρό 45 σημαίνει στρίψη αριστερά 45 μοίρες. Η χελώνα μπορεί κατά την κίνησή της να αφήνει ίχνος, δηλαδή να ζωγραφίζει. Για να το πετύχουμε αυτό πρέπει να κατεβάσουμε το στυλό με την εντολή στυλό κάτω, μία λέξη. Η εντολή αυτή δεν έχει ένα άμεσο ορατό αποτέλεσμα, αλλά από εδώ και στο εξής, κάθε μετακίνηση της χελώνας θα αφήνει ένα ίχνος. Μπροστά 100 άφησε ίχνος και αν ξαναδώσουμε πάλι εντολή μπροστά θα συνεχίζει να αφήνει ίχνος η χελώνα. Εδώ αξίζει να δούμε ότι σε μία γραμμή μπορούμε να πληκτρολογούμε παραπάνω από μία εντολές. Παραδείγματος χάρη δεξιά 90, μπροστά 100 σε μία γραμμή. Εάν πατήσουμε Enter, τώρα θα εκτελεστούν διαδοχικά οι δύο εντολές.
Εάν θέλουμε η χελώνα κατά τη μετακίνησή της να μην αφήνει ίχνος, πρέπει να ανεβάσουμε τον στυλό και αυτό το πετυχαίνουμε με την εντολή στυλό άνω, επίσης μία λέξη. Από εδώ και στο εξής, η μετακίνηση της χελώνας δεν θα αφήνει ίχνος πάνω στην οθόνη. Εάν θέλουμε να σβήσουμε τα γραφικά που έχουμε έως τώρα ζωγραφίσει, έχουμε δύο τρόπους. Με την εντολή σβήσε. Η εντολή αυτή σβήνει τα γραφικά, αλλά αφήνει τη χελώνα στην τρέχουσα θέση και προσανατολισμό. Η επόμενη εντολή που πετυχαίνει περίπου το ίδιο αποτέλεσμα είναι η εντολή σβήσε γραφικά, μία λέξη. Αυτή, εκτός από το ότι σβήνει τα γραφικά, μετακινεί και τη χελώνα στο κέντρο της οθόνης και με προσανατολισμό προς τα πάνω. Η συντομογραφία για την εντολή αυτή είναι σίγμα β γ. Τώρα που έχουμε μάθει τις βασικές εντολές, μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε για να πετύχουμε κάποιο σκοπό. Παραδείγματος χάρη, να σχεδιάσουμε στην οθόνη ένα τετράγωνο. Αρχικά κατεβάζουμε το στυλό με την εντολή στυλό κάτω και στη συνέχεια πληκτρολογούμε μπροστά 100, δεξιά 90, μπροστά 100, δεξιά 90, μπροστά 100, δεξιά 90, μπροστά 100 και έχουμε ολοκληρώσει το σχεδιασμό ενός τετραγώνου. Εδώ αξίζει να πούμε ότι αν θέλουμε να επαναλάβουμε μία εντολή, δεν χρειάζεται να την ξαναπληκτρολογήσουμε, αλλά αν την έχουμε πληκτρολογήσει, αρκεί να τοποθετήσουμε το δρομέα στη γραμμή που έχουμε πληκτρολογήσει και να πατήσουμε Enter, όπως θα κάνουμε τώρα με την εντολή δεξιά 90. Εάν θέλουμε να αποθηκεύσουμε μία εργασία, τότε πηγαίνουμε στο μενού Αρχείο και επιλέγουμε Αποθήκευση εργασίας ως. Στο παράθυρο της αποθήκευσης πληκτρολογούμε ένα όνομα αρχείου, παραδείγματος χάρη μάθημα 1, και πατάμε Enter ή πατάμε το κουμπί αποθήκευση. Εάν πάμε στον φάκελο logo στο οποίο αποθηκεύσαμε το αρχείο μας, θα δούμε ότι υπάρχει το αρχείο με το όνομα μάθημα 1 και τη χαρακτηριστική επέκταση MW2. Ανοίγοντας το αρχείο αυτό, βλέπουμε τι ακριβώς έχει αποθηκεύσει η logo. Έχει αποθηκεύσει τα γραφικά, καθώς επίσης και την χελώνα, δηλαδή τα αντικείμενα που έχουμε τοποθετήσει. Ωστόσο, εάν ρίξουμε μια ματιά στο κέντρο ελέγχου, θα διαπιστώσουμε ότι δεν έχουν αποθηκευτεί οι εντολές που έχουμε πληκτρολογήσει σε αυτό. Τώρα που ολοκληρώσαμε το πρώτο μάθημα, μπορείτε να σχεδιάσετε τα δικά σας σχήματα. Δοκιμάστε λοιπόν να σχεδιάσετε έναν μέανδρο, το γράμμα ε ή ένα σταυρό. Καλή προσπάθεια και καλή επιτυχία!